Στο μικροσκόπιο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής βρίσκονται δημοφιλείς πορνογραφικές σελίδες. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ερευνά τις δημοφιλείς ιστοσελίδες πορνογραφικού περιεχομένου Pornhub, Stripchat, XNXX και Xvideos, εκφράζοντας σοβαρές ανησυχίες για την ανεπαρκή επαλήθευση ηλικίας και την έκθεση ανηλίκων σε ευαίσθητο περιεχόμενο. Οι έρευνες εστιάζουν στους κινδύνους για την προστασία των ανηλίκων, ιδιαίτερα εξαιτίας της απουσίας αποτελεσματικών τεχνολογικών φίλτρων που να διασφαλίζουν ότι μόνο ενήλικες έχουν πρόσβαση στις εν λόγω υπηρεσίες. Σε μια απλή δοκιμή, αρκούσε ένα μόνο κλικ σε δήλωση «Είμαι άνω των 18 ετών» για την πλήρη πρόσβαση στο περιεχόμενο όλων των ιστοσελίδων. Επιπλέον, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επισημαίνει ότι οι 4 πλατφόρμες δεν έχουν υιοθετήσει επαρκή και αναλογικά μέτρα για την προστασία της ιδιωτικότητας και της ψυχοσωματικής υγείας των ανήλικων χρηστών. Οι διαδικτυακές πλατφόρμες οφείλουν να ενσωματώνουν την προστασία των δικαιωμάτων των παιδιών στον πυρήνα του σχεδιασμού και της λειτουργίας των υπηρεσιών τους, αναφέρει χαρακτηριστικά η Επιτροπή. Ο νόμος για τις ψηφιακές υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης εντείνει τον έλεγχο στις μεγάλες τεχνολογικές πλατφόρμες, απαιτώντας συγκεκριμένα μέτρα για την ασφάλεια των παιδιών στο διαδίκτυο. Οι Βρυξέλλες ξεκαθάρισαν ότι η έναρξη επίσημης διαδικασίας βάσει του κανονισμού δεν προδικάζει το τελικό πόρισμα της έρευνας, ούτε συνοδεύεται από συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Ωστόσο, ενδεχόμενες παραβάσεις μπορούν να επιφέρουν πρόστιμα έως και 6% του παγκόσμιου ετήσιου κύκλου εργασιών των εταιριών που εμπλέκονται. Για τις πλατφόρμες που κρίνονται υπεύθυνες για σοβαρές ή επαναλαμβανόμενες παραβιάσεις, η τελική ποινή μπορεί να φτάσει μέχρι και την απαγόρευση λειτουργίας εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ένα μέτρο που φανερώνει την αυστηρότητα του νέου ρυθμιστικού πλαισίου. Παράλληλα με τις ενέργειες επιβολής, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή καλεί τους γονείς να ελέγχουν τα παιδιά τους στο διαδίκτυο. Η ίδια η Επιτροπή αναπτύσσει και μια νέα εφαρμογή επαλήθευσης ηλικίας, που αναμένεται να αποτελέσει εργαλείο κλειδί για τον έλεγχο της πρόσβασης σε ευαίσθητο περιεχόμενο. Η ουσία της παρέμβασης της Επιτροπής δεν είναι μόνο ρυθμιστική, αλλά ηθική και κοινωνική. Σε έναν ψηφιακό κόσμο, όπου τα παιδιά εκτίθενται ολοένα και περισσότερο σε περιεχόμενο για το οποίο δεν είναι έτοιμα, η απουσία επαρκών φίλτρων από τις πλατφόρμες αυτές δεν μπορεί να αγνοείται ή να θεωρείται αμεληταία.